μάλιστα να παρουσιάσουν την Κριστίν Λαγκάρντ και τον Μάριο Ντράγκη το σχέδιο συμφωνίας των θεσμών. Η Επιτροπή επιθυμεί το κείμενο αυτό να μας οδηγήσει στη συμφωνία. Δουλεύουμε εδώ και 24 ώρες. Ξεκινήσαμε και πολύ νωρίς σήμερα το πρωί, τελειώσαμε πολύ αργά χτες το βράδυ. Νομίζω ότι πλέον έχουμε ένα έγγραφο που επιτρέπει να αποτιμήσουμε την κατάσταση με τα ρυθμίσεις που είναι ευκταίες, αλλά και κάποιες οικονομικές δεσμεύσεις από πλευράς Ελλάδος. Νομίζω ότι υπάρχει κάτι αξιόπιστο και σταθερό σε επίπεδο και χρηματοοικονομικό και πολιτικό και κοινωνικό. Συνεχίζει η εργασία βέβαια προκειμένου να καταλήξουμε σε μια συμφωνία που θα είναι καλή. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει πάντα τον ίδιο στόχο. Η Ελλάδα δηλαδή να εφαρμόσει κάποια μέτρα που θα δώσουν δύναμη στην οικονομία της μέσα στη ζώνη, μέσα στην Ευρωζώνη. Είναι δύσκολη προσπάθεια, τους ακούσαμε προσεκτικά. Νομίζω ότι πάντα είναι δυνατή και ευκταία μια συμφωνία. Βρήκατε ότι ήταν συνεργάσιμη η ελληνική κυβέρνηση τις τελευταίες μέρες. Ναι, γνωριζόμαστε πια πολύ καλά, κατανοούμε ποιες είναι οι ανάγκες ή τα αιτήματα από εκείνη την πλευρά. Πλέον υπάρχει μια σύγκληση απόψεων. Έχουν επιτευχθεί κάποια σημεία συμφωνίας, αλλά πρέπει να συνεχίσουμε προκειμένου να φτάσουμε σε μια πλήρη συμφωνία. Αυτή είναι η επιθυμία της Επιτροπής. Χρειάζεται βέβαια και πολιτική βούληση. Το έχουμε υπόψη μας προκειμένου να επιτευχθεί στην εργασία και νομίζω ότι οι επόμενες ώρες θα είναι κρίσιμες γιατί γνωρίζουμε πλέον ότι ο χρόνος εκλείπει. Ξέρετε τι δημιουργείται και ποιες είναι θέσεις του τραπεζικού συστήματος και ποιες ανησυχίες δημιουργούνται. Θα φτάσουμε στη συμφωνία, λέει ο